σχεδιασμό. Χάχαμες και τα γαμάω τους κόλλους. Έτσι ρε πουτάκια, έτσι. Εσύ χάνεις ρε μαλάκα. Το ξέχασα. Γελάτε ρε μαλάκα μου. Μα αυτό δεν έχεις λεπτά ρε μαλάκα, Θα τι πουλήσω κάνεις? 3 μετοχές. Τα αρχίδια σου θα πάρεις και πάλι. Γαμίσου. Πουλήσω 3 μετοχές από καμία κάρτα που έχω. Κάτσε να δεις κάρτες έχει που πουλάει για 3 μετοχές. Ο Πούστης. Έχεις την πλέρα αρχίδι. 2 καρτούλες. Και πάλι και δεν βάζεις πουλάει. 2. Και πάλι τα αρχίδια σου θα πάρεις ρε μουνί. Φέρτες. Φέρνω την πίτη. Την ηλεκτρολούξ την πουλάς. Ηλεκτρολούξ. Την ανταλλάσσεις. Όχι γιατί δεν έχεις πατήσει. Ζήμες. Ρε μαλάκα την μπλε θα την πουλήσεις στην πουτάνα. Για αυτές τις 2. Δεν σου πάει να ανταλλάσσεις. Την πίτη πώς την πήρες, με τι λεφτά? Πούλησα 3 μετοχές. Ρε μαλάκα αυτές οι μετοχές εμένα γιατί δεν μου τυχαίνεται επί τίποτα. Ρε μουλοκάβλη. Εσύ. Ρε αρχιδάκι. Με αυτές τις μετοχές τι μπορώ να πάρω? Να όποια θες. Το βούλο. Ρε μαλάκα τις μετοχές. Οι μετοχές δεν ανεβαίνουν και δεν πέφτουνε. Ναι. Και από ξέρω άμα δεν έχω μεγάλη μετοχή. Θέλω να πουλήσω μετοχές ρε αρχίδι. Ρε, φωνάζει για να δω τι παππούγεται, εντάξει. Γάμεις κι εσύ. Μαλάκα. Όταν πάει κάτω θα φωνάσουμε. Είσαι πολύ αρχίδι ρε. Παίζε. Ποιος παίζει μωρή ψόλα? Φέρε. Φέρα βρεσί, Να μην ακούνε. Να μην ακούνε. Μα τώρα βγάζω βίντεο μετά μην μιλάτε. Εντάξει μωρό μου βίντεο. Παίξε. Κάτσε ρε μην το Παίζε μωρή που τα βάζεις και στα αρχίδια σου. Να ρε αρχιδοζάρια. Έλα παίζε. Εδώ πας. Αυτή τη γαμμένη την κάρτα μου σε γαμίσω κάθε κολαράκι. Ο φίλος φόρο μεγάλης περιουσίας. Πάτησε το πλήκτρο ναι, τι λέει ρε μαλάκα. Φέρε. Φέρε όποια βάζω ρε μουνάκι. Φέρε. Ο φίλος φόρο μεγάλης περιουσίας πάτησε το πλήκτρο Τα χίλια σύνολο μου, φίλο. και πλήρωσε 10% της συνολικής σου περιουσίας. Κατάλαβες. Τα ξέρεις ρε, πατά σύνολο γάμο το κερατό μου. Ας που το λέει και κάρτα ρε. Πατά σύνολο ρε, ποιος είσαι. Καπέλο. Το καπέλο το γαμμένο. 70 ευρώ. Έλα φέρε. Πληρώνω 70. Τα αρχίδια μου θα πάρετε. Αν έχω κιόλας. 20 30, 40, 50, 60, 70 μωρή ψόλα. Και έμεινα με 30 ευρουλάκια ρε. Έκλασα μαλάκα. Να. Τα αρχίδια μου τι έκανες μωρή πατσόλα. Φέρε τα αρχιδάκια σου τα ξυρισμένα. Δεν είναι ξυρισμένα μαλάκα. Τι είναι. Γι' αυτό θέλω να πάω στο Γενάβη. Ξυρισμένα είναι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Τώρα γιατί μου μιλάς σιγά. Γιατί μιλάμε σιγά ρε. Εσύ δεν βγάζεις βίντεο γαμώτο. Ρε μαλάκα, αυτό βάλεις στον κόλο σου, έχεις να το βάλεις για όνομα. Άφησε το ησυχοπούστη. Πες το μωρή ψόλα εσύ. Ποιος παίζει, εσύ. Αφού εγώ πούλησα την περιουσία μου την πουτάνα. Που μου αφήσαν τα αρχίδια μου. Ασώδιο. 1, 2, 2. Το ίδιο είναι. Παίξε μωρή καβλιάρι. Μικρό τσουτσούλι. 4, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Δικιά σου. Δικιά σου δεν είναι ρε μπάσταρδε. Τώρα που πέφτεις όμως στην τζιλέτη ακτίβ, σε γαμάω. Και χύνω. Είμαι ο Πάρης ο Αλατίνο. Τώρα θα δεις ρε μπάσταρδε, θα πάρω 200 βρουλάκια έτσι και θα στα βάλω στον κόλο σου. Θα μου τα δώσεις επειδή πέφτει σε μένα. Άσε να 2. Δίπλα πάει. Εδώ πάω. 1, 2, 3, 4. Να τα! 250 ευρώ. Λοιπόν, παίρνω 200 από την αφετηρία και 250 ευρώ που επιστρέφω πίσω. Πού επιστρέφεις. Τα παίρνεις, άστο ρε, πες τα παίρνω, Πού μόνα σου. επιστρέφεις ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα λέει, επιστροφή φόρου. Πάρε 250. Δεν επιστρέφεις τίποτα. Επιστρέφεις. Φέρε 450! μωρή ψόλα, να
Συγκολότρυπα. Σε γαμάω μαλάκα. Το ξέρω ότι με γαμάς. Εντάξει βούλωσέ το Το ξέρω μαλάκα. ότι χύνεις. Το ξέρω μαλάκα, το ξέρω εντάξει. Το ξέρω ότι γαμάω. Μαλάκα. Το ξέρω ότι γαμάς. Ότι γαμάς και χύνεις. Μα είσαι ένας μαλάκας. Έκανε βαρετικά. Φέρετε 350 μωρή πατσόλα, βρωμιάρα Ελεηνή! Αν τα μετρήσω και έτσι δεν είναι 250, σε γαμίσου, σορτίζομαι. Γιατί πιάνεις τα λεφτά ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Εσύ είσαι γαμημένος αγράμματος. Ρε μαλάκα, είσαι ένας αμόρφωτος, κατάλαβε το. Μαλάκα, βάρ' την από κάτω. Είσαι ένα ξύλο απελέκητο. Πελεκωμένο. Πες το μωρή πατσόλα που γελά. Εντάξει μωρό μου. Μαλάκα, πάλι νιώθω λεφτάκια. Τέσσερα. 4-2. 4-2. Ηλεκτρολούξ μου την πουλάς. Τσίπα ρε! Μου την Στο πουλάς. σεϊτάκι! Μου την πουλάς. Όχι, γιατί μπορεί θα χτίσει έτσι και την πουλήσει. Με Θα γαμίσω 500. έτσι και την πουλήσει. Μαλάκα. 500. Το έχεις ανάγκη τα λεφτά. 500. 40. Το βλέπεις αυτό. Δεν τα θέλω. Στο δίνω. 40. Μην τα πουλήσεις. Δεν έχω. Έχεις ρε μπάσταρδε. 30, 40. Πήρα 2 γίγα κάρτα. Ωραία. Το βράδυ ο πατέρας μου. Η μαμά μου. Σ' αρχίδια μου ρε μαλάκα! Ευχαριστώ ρε. Γελάς κιόλας μωρή πατσολίτρα του κερατά. Ναι ρε μαλάκα γελάει. Τι να γελάει που εσύ έχεις πάρει της πουτάνας τα χρήματα. Μαλάκα, πάει η κάμερα. Τι θα γίνει. Θα παίξεις μωρή βρωμιάρα. Παίζω εγώ ρε μπάσταρδε! Εγώ παίζω! Ανέ ρε μουνάκι! Ναι, εσύ παίζεις ρε μπάσταρδε! Κάνω κλάνεις ρε μαλάκα. Αρχίδια μου θα πάρεις! 3. Ασώδιο, πάρ' τα 3! Πλήρωνε μαλάκα. Να. Τι γελάς ρε. Κι αυτή την έχεις μωρή πουτάνα! Εντάξει είχε να τον αυτό τώρα. Λοιπόν κάτσε πες μου ότι έχεις μια μπλε. 2. Όχι, γαλάζια. Λοιπόν, θες μια γαλάζια, Ναι. την έχεις ανάγκη. Όχι θέλω να πάρω και αυτήν και μετά. Εντάξει. Μέχρι να την πάρεις αυτή, Εντάξει. μπορεί να έχω τραβήξει και 5 μαλούκες. Τράβατε για να την πάρω. Να χτίσω. Να πληρώνεις. Τα αρχίδια μου θα πάρεις. Φέρτα. Πέντε ρε πάσταρδε και εσύ που γελάς μαλάκα. Εγώ ξέρεις γιατί λέω τα αρχίδια, δεν λέω ποτέ τα αρχίδια μου να πάρεις. Επειδή είναι ανεκτήμητης αξίας. Τι είπα πάλι. Τι είπα πάλι. Γαμάτος είμαι. Βάρ' την κάμερα από τον μπάσταρδο. Και ποιος Βάρ' την- παίζει, και ποιος βάρ' την παίζει, στο πούστι. ποιος παίζει. Εσύ. Εγώ ρε μπάσταρδε. Τι εσύ ρε μουνάκι. Έφεξα. Εντάξει, λοιπόν, δες τώρα θα τους γαμίσω όλους ρε. Ασώδιο φέρνει μαλάκα. Ασώδιο και πληρώνεις τον Νίκο. Να! Άσος 5. Πού ήσουνα. Πήγαινε στη United Garden. Αν περάσει από την αφαιρετηριά πάρει 200 ευρώ. Εδώ πας. Αν την κάρτα έχει χαμημένη. Μου πληρώνεις. Δεν την έχεις ρε. Και επειδή έχεις 2 ροζ θα την πάρω για να σου κλείψω τα αρχίδια γουνάκι. Βρε μουνάκι, United Colors of Benetton. United Colors. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ πέφτει. Γκάβο. Τι πήρε ας πούμε. Δεν είναι πως που κοιτάει. Πλήρωνε μου μωριτσούλα. Υπολόγιζε το μωρή πατσόλα που μου κάνεις και να το βάλεις στον κόλο σου. Ρε πούτανε γαμίσου. Πουτανιάρι. Με έχει συγχύσει πολύ σήμερα αυτό το ψολόδερμα. Μαλάκα έχω ένα καρκάκι που λέει αυτή. 10. Τα αρχίδια μου θα πάρεις 10 ευρουλάκια να δες. Δες. Πουτσοευρουλάκια είναι, πουτσοευρουλάκια. Γιατί και μου τα δίνεις εκεί. Τι λέει απ'
μπες στη φυλακιά, δώσε αυτή τη γαμμένη κάρτα, θα φύγουμε κι εμείς. Και βάρεθηκα τη βλέπω. 1. Δικιά μου. Μια. Πού ήσουν ρε αρχίδι? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Μαλάκα ρεύτηκα και δεν ξελάφρωσα. 6! Πουτάνα! Όλα αγοράζω και σε ποντίζω. Και μου Μπράβο ρε αρχίδι! και μου την πουλάς.